Όλο το έργο του σου είναι αυτό, ένας πίνακας ανακοινώσεων που αναλάβαμε εμείς να πάρουμε και να βάλουμε, δηλαδή τίποτα άλλο. Και αυτά τα θέματα είναι συλλογικό, το έχει διασπάσει. Μπορώ να τους ρίξω το γάτι. Φυσικά είμαστε κάθετοι στις απόψεις μας το ότι δεν θέλουμε σήμερα από ό,τι βλέπετε έχουμε γίνει κρίση. Καλώς ορίσατε τον Θεό. Αυτό είναι όμως κύριε, το ένα προβλέπει η εξίσωση των bachelor στοιχείων. Όπως ξέρουμε από το δεύτερο τοποδυναμικό νόμο, οποιαδήποτε πράξη αυξάνει την εντροπία του σύμπαντος και αύξηση εντροπίας σημαίνει αύξηση αταξίας και χάους. Πρώτον. Δεύτερον, όσον αφορά τα ιδέα. Στην τοποθέτησή σου έχεις μια πλήρη σύγχυση. Στην τοποθέτησή σου όσον αφορά τα ιδέα. Έχεις μια πλήρη σύγχυση. Με τα στοιχεία τα το άλλο Μόνοι που γράφουμε πλαίσια, ίσως όχι μόνοι, αλλά γράφουμε πλαίσια αποκλειστικά για εσάς. Δεν μας κατεβαίνει το πλαίσιο αυτή τη γενική γραμμή να το φέρνουμε σε όλες τις σχολές. Και επίσης κουστάρουμε να γράφουμε πλαίσια, οπότε θέλουμε περισσότερες συνελεύσεις και μόνο συνελεύσεις χωρίς δουσού γιατί βαριόμαστε να πηγαίνουμε άμα είναι λίγα τα άτομα. Συνάδελφοι, ησυχία! Λοιπόν, συνάδελφοι, μωρά μου, παιδί μου, βρισκόμαστε εν μέσω εκλογικής περίοδου και όλες οι παρατάξεις έχουν φορέσει την συνδικαλιστική του σερβιέτα. Οπότε, και εμείς θέλουμε να απεξέλθουμε στο κύκλο. Επειδή οποιαδήποτε πράξη αυξάνει την εντροπία και το χάος του σύμπαν, οπότε και την αναρχία, θα θέλαμε να δηλώσουμε ότι είναι πολύ καλό να κάνουμε οποιαδήποτε πολιτική κίνηση, γιατί οποιαδήποτε πολιτική κίνηση χάνει το σκοπό μας. Έχω και μήνυμα ντοκουμέντο του Θεό που είχε σταλεί στο Δουσού και είχε πάει ο Θεό να τους βρει και μου στέλνει μήνυμα. Δεν είναι κανείς εδώ, θα τους βρω όμως. Δηλαδή, αναβλήθηκε 2 φορές από την πρώτη φορά που είχε οριστεί αυτή η γενική συνέλευση, δηλαδή 3η και 13, για να φτάσει να γίνει στο κέντρο των αποχρεών. Είδαμε σήμερα από τη ΔΑΠ να έχει κατεβάσει 2 πλαίσια, 2 διαφορετικά χαρτιά. Μας τα τη γράφει λίγο, αλλά νομίζω πως ξεπεράσαμε σήμερα γιατί μοιράζουμε 3 διαφορετικά πλαίσια και αφισούλα, η οποία θα πάρει την ασχολήση. Και άλλη γιατί εμείς μοιαζόμαστε προσωπικά για τον καθένα σας. Για σένα αγάπη μου που βγήκες από το ψυχοδέλτιο αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Και για την κοπελιά εκεί πίσω και για όλες τις φοιτήτριες. Όλα όσα ξέρετε για τα διαβούλευμα έρευνας. Όλα αυτά τα τουλάχιστον 200 φορές καθένα μέσα και είναι αξιολόγηση. Όπου υπάρχουν κινητοποίησεις, όπου υπάρχει κατάληψη, παράσταση στο τμήμα, είχαμε παρευρεθεί. Να πούμε ότι οι Ροσπεντούλες είμαστε στο Δουσού. Γιατί καταλάβαμε. Και στο Δουσού ασελγούμε εις βάρος σου κάθε μέρα. Είμαι η σκέψη σου, είμαι η σχολή. Οπότε ψηφίστε μας να μπούμε στο Δουσού, να το αποδομήσουμε στις εκλογές, να το αποδομήσουμε όπως ακριβώς πρόκειται να αποδομήσουμε.
Η αξιολόγηση είναι μια πολύ καλή έννοια γιατί χρειάζεται αξιολόγηση μας. Δεν είχαμε πρέσια. Μια προπολή προσωπία στο πράσιμα. Και εμείς είμαστε αυτοί με το πριόνι. Ακριβώς. Ζήσε με ταινία, κάνε με το κορέτσι, κλείς τη σχολή, γάμισέ τα. Επειδή σήμερα πιθανότατα είναι η τελευταία του συνέλευση για τις ροσταθήνες μετάλλικα θα αναλάβει η τύχη, θα σας μοιράσω μερικά συνεχτικά πλαίσια τα οποία θα έχουν προσωπική σφραγίδα και υπογραφή από μένα. Κάτσε να χρημάνα να σου πω. Για να προσφυγή. Αλλά, δηλαδή ιδιαίτερα. Αν και υπήρξε θετική αντίδραση από τον κόσμο. Δεν είδαμε... Όπως αλλιώς δεν το βλέπουμε τόσο μονοπλευρά. Ελπίζω να μην χάνεις τίποτα, προσπαθώ, Είμαστε το ουσού και είμαστε σκουπίδια. Και εδώ έχουμε να πούμε ότι κάψτε τα σκουπίδια. Κατεβαίνουμε με το ίδιο πλαίσιο για την ίδια κατάληψη σήμερα, αύριο και την ημέρα των εκλογών, γιατί είναι κάτι μας Κυρίως την ημέρα των εκλογών κατάληψη. Να ξεκινήσουμε, παρακαλώ τα πλαίσια μας, να ξεκινήσουμε με μια γρήγορη ματιά στο τι προσέφεραν στο τμήμα όλο αυτό το καιρό. Κυρίως παιδικές. Λοιπόν, Οι Ροζ Πετρούνια σήμερα σας φέραμε μόνο για σας την ίδια την κάλπη των εκλογών. Και επίσης, εκτός από την κάλπη των εκλογών, σας φέραμε και τα αποτελέσματά της. καλά, απολύμαστε. Όσο κι αν τα αρωματίσεις, πάντα σκατά θα είναι.
πόδι φρέσκο ήταν. Δεν μας νοιάζει αν και κατακρινόμαστε γι' αυτό να ψηφίσουμε και απόψεις άλλων παρατάξεων αν συμφωνούμε, πράγμα που καμία άλλη παράταξη δεν το κάνει συνήθως. Θέλουμε την κατάληψη της για να δραστηριοποιούμαστε είτε εδώ στα σπίτια είτε αριστερά σε πάντα είτε άκρο, οπότε είναι να φέρει πιο πολλούς ψήφους για να βγει. Ήταν μόνο τα πνευματικά, το πνευματικό σου background που χρησιμοποιήσεις υλικά αγαθά. Και δεύτερον, αν το οκταπόδι είναι υλικό ή είναι εισαγωγής. Είναι εισαγωγής, είναι μαλτιανό οκταπόδι. Τότε η σχολή μας είναι με βάση τις αποφάσεις του συλλόγου. Είμαι με βάση ο οποίος θα βγάζει τις αποφάσεις μαζί με τον σύλλογο του Μαριανιό. Μια εννιαμελής επιτροπή από άσχερους, πολλοί από τους οποίους δεν είναι καν πανεπιστημιακοί. Ερωτήσεις. Η επιτροπή που θα κρίνει τη σχολή δεν θα είναι Και πρώτα απ' όλα να πούμε ότι ο σύλλογος είναι νεκρός, ας πούμε, δεν κινείται, δεν κάνει τίποτα λόγω του τρόπου λειτουργίας του. Έχουμε προδώσει όλες τις ευθύνες τις συνδικαλιστικές σε ένα βουσού. Δεν ερχόμαστε δεν κάνει τίποτα και γι' αυτό δεν γίνονται συνελεύσεις. Και αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι, και αυτό που ζητάμε από εσάς σήμερα, να ψηφίσετε στο πλαίσιό μας για να γίνει κατάληψη τη μέρα των εκλογών, να μην γίνουν εκλογές, να μην συσταθεί καθόλου δουσού και να δρούμε ως σύλλογος, για να δράσει κάποια στιγμή ο σύλλογος. Εντάξει, επειδή ρώτησα όλους, θα σε ρωτήσω και εσένα. Αν το μην χάσεις. Πού έχεις στείλει τόση ώρα? Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Συζητήσεις και προσωπικά μαζί γενικώς, Ρε παιδιά, τώρα εκλογοπολογιστική έχουμε, δεν έχουμε κάτι πιο σοβαρό. Δηλαδή, ξέρω εγώ, αποφάσεις δεν παίρνω. Οπότε πώς διαλύω την συλλογικό. Μπορούμε να κλείσουμε το παράθυρο. Θα έχουμε τα άλλα τμήματα, δηλαδή για τη συλλογή μου θα πω πράγμα. Λοιπόν, Έχουμε να πούμε ότι είμαστε οι αλογόμυγες στο Σοκράτη και έχουμε 3 λεπτά να απαντήσουμε. Λοιπόν, για αρχίσουμε. 11 με 10 μήνες που είμαστε... Εγώ θα έχω τα αφήσω εδώ, αν θέλει κάποια άλλη παράταξη μετά να τα χρησιμοποιήσει, ελεύθερα. Τέλος πάντων. Ό,τι κάνουμε. Αυτά για την ώρα τι κάνουμε.